Σεβασμιότατε, αγαπητέ πατέρα Νικόλαε, αγαπητέ πατέρα Σταύρε, αγαπητοί πατέρες, είμαι ένας ακόμη θρακιώτης μάλλον σήμερα που θα μιλήσει για τον πόντο, αλλά παρηγορούμε γιατί αρχηγός των ποντίων, όπως ξέρετε, ήταν ένας θρακιώτης και ήταν ο Μητροπολίτης Χρύσανθος Τραπεζούντος. Άρα λοιπόν εμείς οι θρακιώτες μπορούμε να κάνουμε πολλά, μάλλον να γίνουμε και αρχηγοί των ποντίων. Ο Χρύσανθος το πέτυχε, ήταν μοναδική φυσιογνωμία και ήταν αρχηγός όχι μόνο στην ιεραρχία, μεταφορικά και κυριολεκτικά, αλλά ήταν και αρχηγός που νομίζω ότι δίνει και ένα παράδειγμα ιεράρχη και ανθρώπου. Για όσους ξέρετε, ο Χρύσανθος ήταν ένας μοναδικός άνθρωπος, ο οποίος καταγόταν από ένα χωριό εδώ της Κομοτηνής, τη Γρατινή. Έγινε Μητροπολίτης Τραπεζούντος, έπαιξε σημαντικό ρόλο για το ποντιακό ζήτημα και για το αρμενικό και μετά έγινε Πάσης Ελλάδος. Ήταν αυτός ο οποίος, για όσους γνωρίζουν, αλλά και για όσους δεν γνωρίζουν, είναι καλό να τα λέμε, γιατί αναφερόμαστε σήμερα έναν άνθρωπο ο οποίος είναι και ιερωμένος και λόγιος, όπως ο πατήρ Νικόλαος, και ο Μητροπολίτης Χρύσανθος ήταν και ιερωμένος και λόγιος. Δεν ξέρω τελικά ποιο επικράτησε. Εγώ θα έβαζα και πολιτικός και μεγάλος διπλωμάτης. Όταν ήρθαν οι Γερμανοί το 1941 στην Αθήνα, πήγανε να του ζητήσουν να κάνει δοξολογία. Αυτός είπε: δοξολογία κάνω μόνο όταν απελευθερώνεται η πατρίδα μου, όχι όταν σκλαβώνεται. Και παραιτήθηκε εκείνη την ώρα και είχε ασύρματο σε ένα φτωχικό σπίτι στην Κυψέλη, που σύν Θεό δεν το βρήκε ποτέ το ειδικό μηχάνημα των Γερμανών, και από εκεί ήταν ένα μέρος της αντίστασης που είχαμε τη χαρά μετά από 4 χρόνια να απελευθερώσουμε αυτόν τον χώρο για αυτή την πατρίδα. Το λέω αυτό γιατί πρέπει να σας πω ότι ο πατήρ Νικόλαος είναι ένας ακόμη ιερωμένος και λόγιος. Θα προσθέσω τον μέγα Γερμανό Καραβαγγέλη, ο οποίος αναφέρεται στο πόνημα του πατρός Νικολάου. Ο Γερμανός Καραβαγγέλης, ο μέγας Μακεδονομάχος. Το τραγούδι, για όσους καταλαβαίνετε τα ποντιακά, εγώ στο πρώτο τραγούδι νόμιζα ότι άκουγα Όμηρο. Δεν ήταν αυτό ποντιακό τραγούδι, ήταν η Οδύσσεια και η Ιλιάδα σε ένα. Αν δείτε, ήταν σαν να μιλούσε ο Οδυσσέας, αλλά τα λέγανε στα ποντιακά. Πατρίδα, αρωθυμία, ξανά πατρίδα, νόστος κλπ. Εμένα με συγκλώνησε, όπως με συγκλώνησε όταν διάβασα το βιβλίο του πατρός Νικολάου για τον Γερμανό Καραβαγγέλη. Ο Γερμανός Καραβαγγέλης, όπως ξέρετε, ήταν ένας Μακεδονομάχος. Αυτό το είπαν στο επόμενο τραγούδι που είπαν στο ένα χέρι το σταυρό και στο άλλο το κανόνι. Έτσι ήταν και ο Γερμανός Καραβαγγέλης, ένοπλος τόσο στη Μακεδονία όσο και στον Πόντο. Αν διαβάσετε τις ομιλίες του Κεμάλ, μεταφράστηκαν στα ελληνικά πριν λίγα χρόνια, λέει ότι ο Γερμανός Καραβαγγέλης ήταν επικεφαλής 25.000 ανταρτών. Ένας ιερέας. Επίσης, ένας άλλος ιερέας, πολύ σημαντική μορφή και λόγιος ταυτόχρονα, ήταν ο Αρχιμανδρίτης και ηγούμενος της σημαντικής αυτής μονής του Πόντου, της Ιεράς Μονής Τιμίου Προδρόμου Βαζελώνος. Ο Αρχιμανδρίτης Πανάρετος Τοπαλίδης, ο οποίος έχει γράψει πατή Σταύρο, όπως ξέρετε, δημοσιεύτηκε το 1929 στην Δράμα, αυτό το καταπληκτικό βιβλίο που είναι πηγή μαρτυρίας τόσο για το ζήτημα του Πόντου όσο και η γενοκτονία, ο Πόντος ανά τους αιώνας, το οποίο επίσης χάρηκα όταν το διάβασα και το έχετε στην βιβλιογραφία σας. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα, το είπε και ο φίλος μου ο Θανάσης ο Μουσόπουλος, από εδώ και πέρα πρέπει να προσθέσουμε σε αυτή τη μεγάλη γνωστή και άγνωστη σειρά ιερωμένων και λογίων του Πόντου, δασκάλων θα τους λέγαμε σε μια άλλη περίοδο, θα πρέπει να προσθέσουμε χωρίς κανένα ίχνος υπερβολής και τον πατήρ Νικόλαο Κυνηγόπουλο. Πρέπει να ψάξετε, πατέρα Νικόλαε, αυτό που σας είπα πριν αρχίσουμε. Υπάρχουν 2 κυνηγόπουλοι που παίξανε σημαντικό ρόλο στον Πόντο. Ο ένας είναι ο Πολυχρόνης, ο οποίος έβγαλε αυτό το βιβλίο το 19 στην Κωνσταντινούπολη για τη γενοκτονία, από τα πρώτα βιβλία που γίνανε για τη γενοκτονία, και ο άλλος ο οποίος ήταν μέλος του Γενικού Συμβουλίου των Ποντίων. Εσείς πρέπει να είστε ο τρίτος κυνηγόπουλος, ο οποίος παίζει σημαντικό ρόλο στο ποντιακό.
Επίσης, τυχαίνει μετά από την πρόσκληση του αγαπητού φίλου συμπατριώτη του Θόδωρου του Ρωμανίδη να κάνουμε αυτή την εκδήλωση των τριών ιεραρχών. Πολύ σωστά ο Σεβασμιότατος είπε για τους δύο πόντιους εκ των τριών ιεραρχών, οι οποίοι παίξαν σημαντικό ρόλο. Και πολύ σωστά αναφέρθηκε από τους προελαλήσαντες. Εμένα με συγκλώνησε όταν διάβασα για πρώτη φορά Μεγάλο Βασίλειο, όταν διάβασα Ιωάννη Χρυσόστομο και Γρηγόρη το Θεολόγο, ήταν σαν να μιλούσαν το 2015. Με συγκλώνησε επίσης το γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μεγάλωσαν στη γη της Καπαδοκίας και του Πόντου δεν θα μπορούσαν να γίνουν τίποτα άλλο εκτός από τρεις ιεράρχες. Φαίνεται ότι αυτός εδώ ο χώρος γεννάει ιεράρχες, λογίους, μάρτυρες, οι οποίοι παίζουν σημαντικό, καθοριστικό και ενδεχομένως και παγκόσμιο ρόλο. Αν διαβάσετε το έργο του Ιωάννη του Χρυσοστόμου περί πλούτου, θα δείτε ότι μιλάει σήμερα για την κρίση μας. Και επίσης, ένα πολύ σημαντικό που πρέπει να το έχετε όλοι οι γονείς σας, αλλά και τα παιδιά όσα είναι σε ηλικία να κατανοήσουν. Ξέρετε, ο πελαργός είναι το μοναδικό ζώο σε όλο το ζωικό βασίλειο που είναι μονογαμικό. Και όταν πεθαίνει το θηλυκό μέρος ή το αρσενικό, είναι το πονέο το οποίο κρατάει αυτή την παράδοση που έχουν και οι άνθρωποι, της χειρίας. Το πελαργίζει και το αντιπελαργίζει είναι η έννοια που εισήγαγε ο Μέγας Βασίλειος για την τιμή προς τους γονείς. Και το γεγονός ότι το είπε πολύ σωστά ο Σεβασμιότατος, ότι αυτό το οποίο οφείλουμε στα παιδιά μας είναι αυτό το οποίο ουσιαστικά οφείλουμε και έχουμε ως χρέος και καθήκον, οφείλουμε να το βρούμε και από τον Μέγα Βασίλειο και από τον Γρηγόριο τον Θεολόγο και από τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Πολύ σύντομα να σας πω 2-3 λόγια για το έργο του πατρός Νικολάου και γενικότερα για αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα σε ό,τι αφορά το ποντιακό. Το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια άνευ προηγουμένου, θα την ονομάζαμε ίσως χιονοστιβάδα, κατακλυσμό, σε ό,τι αφορά το ερευνητικό έργο για τον Πόντο, νομίζω ότι έχει να κάνει με το γεγονός ότι επί δεκαετίες ολόκληρες αυτός ο λαός έζησε μέσα στη λύθη και στο πέπλο σιωπής και ομίλης που σκέπασε η λεγόμενη φιλία ή, αν θέλετε, η επιταγή της λύθης. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι η πρώτη μου εμπειρία από τη ζωή ήταν οι αναζητήσεις του Ερυθρού Σταυρού κάθε Κυριακή από τον ραδιοφωνικό σταθμό. Οι αναζητήσεις του Ερυθρού Σταυρού ήταν ουσιαστικά ένα πέρασμα το οποίο είχε να κάνει με το χθες. Μαζί με τους συλλόγους ήταν αυτό το οποίο διέσωσε την ιστορική μνήμη. Φανταστείτε αν ήταν αν δεν ήταν κεραυνό. Η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών ιδρύθηκε από τον Μητροπολίτη Χρύσανθο. Όσοι δεν έχετε διαβάσει το βιβλίο, το καταπληκτικό αυτό βιβλίο για την Εκκλησία της Τραπεζούντας, να το διαβάσετε, γιατί είναι μια πηγή μαρτυρίας τόσο για τον Πόντο, αλλά και γενικότερα για το κρυπτοχριστιανικό και ας το πούμε ζήτημα το οποίο υφίσταται μέχρι σήμερα στον Πόντο. Το γεγονός ότι οι σύλλογοι ως κυβωτοί διέσωσαν τον ιστορικό πλούτο και παράδοση του Πόντου, της Μικράς Ασίας, της Τράκης και Καπαδοκίας, οφείλουμε όλοι δυστυχώς ή ευτυχώς, το δυστυχώς το λέω γιατί πάρα πολλοί τους συλλόγους σε μια πολύ σκοτεινή περίοδο αυτής της πραγματικότητας που ζήσαμε τελευταία στην Ελλάδα, τους κλείσανε. Σας θυμίζω ότι για 7 χρόνια πάρα πολλοί σύλλογοι ποντιακοί, μικρασιατικοί και προσφυγικοί γενικότερα ήταν κλειστοί γιατί αναδύαν ζητήματα όπως ήταν γενοκτονίες. Σας θυμίζω επίσης ότι 2 υπουργοί, οι οποίοι είχαν και σημαντικό ρόλο στη δεκαετία του 50, απαγόρευσαν αυτό το σπουδαίο βιβλίο για την Τρίπολη του Πόντου, της Τατιάνας Γκρίτσι Μιλιέξ, να εκδοθεί. Το οποίο αντί να εκδοθεί το 1952, εκδόθηκε 22 χρόνια αργότερα, το 1974. Το γεγονός ότι υπήρξαν παρεμβάσεις προκειμένου να μην υπάρξει συνειδητοποίηση, αγωνιστικότητα, διάθεση, προσφορά, συνέπεια και σοβαρότητα για το ζήτημα τόσο του ποντιακού όσο και του υπόλοιπου προσφυγικού ελληνισμού, οφείλουμε σήμερα όχι απλώς να καταδείξουμε και να αναδείξουμε προσωπικότητες όπως ο πατέρας Νικόλαος, αλλά κυρίως να συμπαραταχθούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, τους ερευνητές, οι οποίοι σε δύσκολες συνθήκες, πολιτικές, ιδεολογικές, ακόμη και κοινωνικές, μην ξεχνάτε ότι η πρώτη γενιά, πολλοί από εσάς τους ζήσατε,
η πρώτη γενιά δεν ήθελε να μιλάει γι' αυτά. Γιατί ήταν πολύ δύσκολο να μιλάς για το παιδί σου, για την αδελφή σου, για τον πατέρα σου, για τον άντρα σου και τη γυναίκα σου που έχασες. Η δεύτερη και η τρίτη γενιά νομίζω ότι κάναν μια επανάσταση. Και πολύ σωστά στο τρίτο τραγούδι η χοροδία είπε αυτό το οποίο προσδοκούμε όλοι μας. Όπως ξέρετε, η λέξη επανάσταση σήμερα και πάντοτε έχει τη λέξη μέσα ανάσταση, που είναι το ζητούμενο για όλους μας. Με συγκλώνησε ιδιαίτερα και με χαροποίησε ταυτόχρονα το γεγονός ότι κάνει μια σπουδαία αναφορά για τους Αγίους του Πόντου. Ξέρετε ότι μέσα στους πιο σκληρούς διωγμούς που γινόταν στην Καπαδοκία και σε όλη τη Μικρά Ασία και ειδικότερα στον Πόντο, έχουμε τη γέννηση, δημιουργία και άνδρωση τριών πολύ σπουδαίων μοναστικών κέντρων που παίξανε μέχρι το 22 σημαντικό ρόλο. Και επίσης νομίζω ότι σας γέννησε και πάρα πολύ ωραία συναισθήματα όταν πριν 4 χρόνια σε ένα από αυτά τα μοναστήρια που σίγησε τόσο η λαλιά των Ποντίων όσο και η χριστιανική μας πίστη, ήχησε στην Παναγία Σουμελά ξανά ελληνική και χριστιανική φωνή. Και νομίζω ότι είναι καιρός κάποια στιγμή να γίνει μια ειδική μελέτη. Έχουν γίνει αποσπασματικές, να γίνει μια ειδική μελέτη για τους Αγίους του Πόντου, της Μικράς Ασίας, της Καπαδοκίας και της Θράκης. Είναι ένας απίστευτος πλούτος, ο οποίος πραγματικά, εάν τον δείτε, θα μείνετε κατάπληκτοι και κατάπληκτες, γιατί εκεί συνδυάζεται, πώς το λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, είναι των μαρτύρων το αίμα. Από τους μάρτυρες και το αίμα τους, ξέρετε, ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης διέσωσε πολλά συναξάρια μαρτύρων. Έτσι λοιπόν πρέπει να υπάρξουν αρκετοί ερευνητές, ειδικά ιερείς, που έχουν χρέος να αναδείξουν τα άγνωστα συναξάρια. Και εμένα μου άρεσε αυτό που είπε και ο Σεβασμιότατος. Εμείς στην Αλεξανδρούπολη κάναμε πρόσφατα ένα μικρό προσκυνητάρι, το οποίο είναι αφιερωμένο στους 5 νεομάρτυρες ιερωμένους, τον Μητροπολίτη Σμύρνης Χρυσόστομο, τον Ζήλων Ευθύμιον, ο οποίος, όπως ξέρετε, ήταν βοηθός επισκόπου του Γερμανού Καραβαγγέλη, ο οποίος ήταν από το διπλανό χωριό της Λέσβου, από όπου καταγόταν και ο Γερμανός Καραβαγγέλης. Και οι 5 μαρτύρησαν το 20, το 20 ο Ζήλων Ευθύμιος, 4 μέρες. Έχει ενδιαφέρον να καταλήξουμε σε αυτό το οποίο είπε και πολύ σωστά ο χώρος Ρωμανίας, να κάνει το Δυτικό Πόντο. Θα το ονομάσω αυτόν εδώ το χώρο του Δυτικού Πόντου έναν πόντο μέσα στον πόντο. Γιατί ο Δυτικός Πόντος δεν είναι μόνο η ιδιομορφία, η σκληρότητα, ο εγωισμός των τετράγωνων στον κήπο που έχουμε σε σχέση με τους υπόλοιπους ποντίους. Αν ο Ανατολικός Πόντος ήταν ο χώρος των πόντιων διανοουμένων, ο Δυτικός Πόντος ήταν ο χώρος των ποντίων ανταρτών, των σκληραγωγημένων, των ανθρώπων οι οποίοι πήραν το αντάρτικο σωτηρία στα χέρια τους. Θέλω να σταθώ σε 2 ζητήματα. Πρώτον είναι η τουρκοφωνία. Πάρα πολύ ενδιαφέρον έχει το βιβλίο Σύντησα, βάζει κάποιες μαρτυρίες στο τέλος που έχουν να κάνουν με τουρκόφωνα κείμενα. Αυτό είναι ότι το έπος, όπως το ονομάζεις, νομίζω κάποια στιγμή πρέπει το να μιλήσουμε και ως πόντιο συγγραφέα. Όχι μόνο ως θεατρικό συγγραφέα ή ως συγγραφέα ποντιών και σπουδαίων θεατρικών έργων, αλλά πρέπει να τιμηθεί ως πόντιο συγγραφέας. Το γη του πόντου, όποιος το διαβάσει, θα κατανοήσει μέσα σε 2 λέξεις, μέσα σε 2 προτάσεις, τα πάντα για τον πόντο, την ιστορία και κυρίως για το τι να κάνουμε. Θα πρέπει να σας πω αυτά τα 2 τα οποία πρέπει να έχετε και εσείς υπόψη σας. Ο Σάστρας σελίδα λέει ότι δεν πρέπει η οποιαδήποτε φιλία μεταξύ λαών, κρατών και ανθρώπων να επισκιάζεται για λόγους συμφερόντων. Και δεν πρέπει η λύθη να σκεπάζει την πραγματική ιστορία. Και το δεύτερο είναι αυτό το οποίο λέω πολλές φορές και στα παιδιά μου. Πολλές φορές σκύβουν οι μεγαλύτεροι για να μας μιλήσουν. Και όταν σκύβουν οι μεγαλύτεροι για να μας μιλήσουν, πολλές φορές δεν τα κατανοούμε. Πόσους ανθρώπους από την πρώτη γενιά χάσαμε, γιατί όταν σκύβανε πάνω από εμάς, εμείς δεν τους καταλαβαίναμε ή δεν τους ακούγαμε. Με έκανε επίσης πολύ ιδιαίτερη συγκίνηση, γιατί αναφέρθηκε σε 3 προσωπικότητες και αναφέρεται μέσα στο βιβλίο, που είναι ο Πόντιος Κολοκοτρώνης, που για όσους δεν το ξέρουν είναι ο Αντών Πασάς. Ξέρετε, είχαμε και Ζάλογο, είχαμε και Κιούγκι, είχαμε και Κολοκοτρώνιδες, είχαμε και Καραϊσκάκηδες, είχαμε και Παφέσσερες και στον Πόντο.
Επίσης αναφέρεται σε δύο πολύ οικεία πρόσωπα, με τα οποία με το ένα έχω δουλέψει γιατί βγάλαμε το χειρόγραφό του. Ο ένας είναι ο μεγάλος πόντιος ο πλατηγός ο Δημήτρης ο Χαραλαμπίδης, του οποίου οι συγγενείς ήταν εδώ στο Ποντολίβαδο, και ο ένας είναι ο γαμπρός του, ο Παντέλαγας, ο Παντελής ο Αναστασιάδης, ο οποίος ήταν από τους πιο τίμιους αγωνιστικούς αντάρτες που γνώρισε ο Δυτικός Πόντος. Το χειρόγραφό του το δώσαμε πριν λίγα χρόνια. Είναι ασύγκριτος πλούτος για το πώς οι αντάρτες διέσωσαν την πατρίδα μας και τα γυναικόπαιδα. Επίσης, όπως σας είπα, τέτοιες μέρες συλλάβανε τους διανοούμενους μας. Ξέρετε, και εδώ θα πρέπει να κάνω μια ειδική αναφορά. Εδώ είναι πολλοί φίλοι μου Αρμένοι, οι οποίοι φέτος τιμούν τα 100 χρόνια από την γενοκτονία. Θανάσκα, πρέπει να σου πω κάτι και σε όλους πρέπει να το πω. Εμένα με έχουν καλέσει σε όλο τον κόσμο, ελληνικές συνόδοι και ξένες κυβερνήσεις. Μια από τις πιο ωραίες στιγμές που είχα στη ζωή μου ήταν να με κάλεσε η Δημοκρατία της Αρμενίας για να μιλήσω. Μια από τις πιο ωραίες στιγμές μου θα είναι, πρώτα Θεός, στα 100 χρόνια καλέσανε από όλο τον κόσμο ανθρώπους που αγωνίζονται για την γενοκτονία των Αρμενίων στο Ερεβάν, όπου στις 24 Απριλίου θα σταματήσουν τα πάντα όπου υπάρχουν Αρμένοι. Ένας Έλληνας που κλήθηκε, είμαι και εγώ, ωστόσο πρέπει να σε εκμυστευτώ και κάτι. Η ελληνική δημοκρατία δεν με έχει καλέσει ποτέ. Παρότι είμαι Έλληνας πολίτης ακόμη, έτσι. Δεν μου έχει αφαιρεθεί αυτό το δικαίωμα. Κλείνει το προσωπικό ή επιπροσωπικού που λένε και άλλοι. Τέλος, θα πρέπει να κλείσω με αυτό το οποίο πραγματικά εμένα με ενθουσίασε, αλλά κυρίως με συγκίνησε, γιατί πάνω απ' όλα είμαι άνθρωπος, όπως και εσείς, και πρέπει να είμαστε όλοι μας. Το πρώτο είναι η επίσκεψη που έκανε ο πατέρας Νικόλαος μαζί με άλλους. Ξέρετε, απόψε νιώθω και ιδιαίτερη χαρά, γιατί βρίσκομαι ανάμεσα σε δύο ιερείς, ο οποίος ένας έχει το όνομα του πατέρα μου, πατέρα, γιατί κουβαλάτε σταυρό, αυτό δεν είναι όλο, σταυρό. Και όποιος πάει στην Ανάσταση χωρίς να κουβαλάει το σταυρό, δεν θα έρθει ποτέ για αυτόν η Ανάσταση. Αυτό το λέω και αναφορικά και πολιτικά, το λέω για αυτό που ζούμε σήμερα με το ποντιακό και την αναδόρια κοινωνίας. Το άλλο είναι ο πατέρας Νικόλαος, που έχει ένα όνομα ενός Αγίου που τιμάται σε όλο τον κόσμο. Όχι απλώς ως ένας Άγιος της θάλασσας και προστάτης των θαλασσινών ναυτικών, αλλά γιατί το όνομα Νικόλαος σημαίνει αυτό που προσδοκούμε όλοι μας. Δηλαδή τη νίκη του λαού. Κλείνω με δύο σχόλια που πρέπει να κάνω και οφείλω να κάνω, γιατί με το έργο του πατρός Νικολάου ξαναείδα ορισμένα ζητήματα τα οποία τα βλέπουμε όλοι μας, αλλά τα προσπερνάμε στην καθημερινότητα και στη ρουτίνα. Ωστόσο, επειδή είναι πολύ σπουδαία, πρέπει να τα ξαναδούμε, γιατί από αυτά θα εμπνευστούμε και θα οδηγηθούμε σε νέες νίκες. Το πρώτο είναι η επίσκεψη και η φωτογραφία που έχετε στο βιβλίο σας στη σπηλιά της Παναγιάς. Η σπηλιά της Παναγιάς είναι ένα σπήλαιο που εκεί σφαγιάστηκαν 600 γυναικόπαιδα. Φυσικά καμιά ελληνική ιστορία και κανένα σχολικό βιβλίο δεν γράφει για το ολοκαύτωμα της Πάφρας ή για το ολοκαύτωμα της Άντας, όπου η προγιαγιά μας έδωσε το βρέφος της προκειμένου το κλάμα του να μην προδώσει την ομάδα. Φανταστείτε, αυτό μου θυμίζει αρχαία ελληνική τραγωδία. Και το κάναμε το 21 αγράμματοι άνθρωποι. Αλήθεια, αν αυτό δεν είναι βίωμα πίστης, παράδοσης, πολιτισμικού φορτίου που κουβαλάνε χιλιάδες άνθρωποι χωρίς να έχουν διαβάσει ποτέ Σοφοκλή και Ευρυπίδη, τι άλλο θα μπορούσε να είναι. Σε αυτήν τη σπηλιά λοιπόν της Παναγιάς, και από αυτήν τη σπηλιά της Παναγιάς πρέπει να ξεκινήσει ξανά ο ποντιακός ελληνισμός, προκειμένου να κάνει αυτό το οποίο γράφει συγκλονιστικό ο πατέρας Νικόλαος. Οι αδικοσκοτωμένοι είναι πολύ περισσότεροι από τους ζωντανούς. Για μένα λοιπόν, επειδή είμαστε ένας λαός και μια κοινωνία ζώντων και κεκοιμημένων, επειδή απόψε και γενικώς όταν προσευχόμαστε και για τους κεκοιμημένους και τις ψυχές τους, νομίζω ότι απόψε και γενικότερα πρέπει να ξαναδούμε το χρέος και το καθήκον που έχουμε σε αυτούς τους αδικοσκοτωμένους,
που είναι πολύ περισσότερο από εμάς τους ζωντανούς. Βέβαια, κλείνω με αυτό, ο Ιώνας Δραγούμης, ο οποίος δολοφονήθηκε για τις ιδέες του και διώχθηκε για τις ιδέες του, ένας έντιμος διανοούμενος, ένας έντιμος πολιτικός, ψάχνουμε με το φανάρι τους έντιμους διανοούμενους και τους έντιμους πολιτικούς, έγραψε ένα καταπληκτικό βιβλίο έχοντας γνώση για το Ποντιακό, το οποίο το ονόμαστε «Όσοι ζωντανοί». Χαιρόμαστε, πατέρα Νικόλε, που με το βιβλίο σας και με το έργο σας μας ξανακάνετε ξανά ζωντανούς ανθρώπους. Σας ευχαριστώ πολύ.